Κυριακή 18 Ιουλίου και για όσους ίσως δεν γνωρίζουν, πριν 4 ημέρες, 14 Ιουλίου, μετά από κάλεσμα του καρδιολόγου, του γιατρού του Φέδων Βόβολη, έγιναν πολλές συγκεντρώσεις και διαμαρτυρίες σε πολλές πόλεις της Ελλάδας κατά της υποχρεωτικότητας του εμβολιασμού. Μια μέρα πριν τη συγκέντρωση, στο κανάλι του Φέδων Βόβολη είχα γράψει το εξής σχόλιο. Βόβολη, το έργο το έχω δει πολλές φορές. Αν είσαι συστημικός και λειτουργείς ως βαλβίδα αποσυμπίεσης και σπάσιμο ηθικού σε περίπτωση που δεν υπάρχει αποτέλεσμα, θα φανεί σύντομα. Να ξέρεις όμως ότι ο κόσμος τώρα δεν θα ξεθυμάνει. Οι εκλογές δεν είναι η λύση γιατί τις ελέγχουν. Η λύση είναι η δικαιοσύνη και η άρνηση υπακοής σε οτιδήποτε παράνομο και αντισυνταγματικό. Μόνο όταν η δικαιοσύνη τους βάλει φυλακή, μόνο τότε μπορεί να γίνει κάτι εκλογικά. Αυτό το αναφέρω για να σας πω ότι βασικά δεν είναι μόνο, πιστεύω δεν είμαι μόνο εγώ που σκέφτεται έτσι, είναι πάρα πολλοί κόσμος. Έχουμε δει τόσα χρόνια τόσες συγκεντρώσεις που έχουν γίνει κατά καιρούς, με πιο πρόσφατη τη συγκέντρωση για το όνομα της Μακεδονίας. Μαζευτήκαμε πάρα πολύ και το αποτέλεσμα ήταν το γνωστό, αυτό που γνωρίζετε, δεν έγινε απολύτως τίποτα. Πάμε όμως να δούμε μερικά πλάνα έτσι ενδεικτικά από μερικές πόλεις και να καταλάβουν και όσοι δεν έμαθαν ή δεν είδαν τι μεγάλη προσέλευση είχαν αυτές οι συγκεντρώσεις. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από το Σύνταγμα. Ελληνική Επανάσταση ξεκινάει! Μερικοί κάνουν λόγο για 50.000. Να δούμε και στη Θεσσαλονίκη. Μάλλον εμένα χειροκροτούν γιατί βλέπουν κάτω από τον μπαλκόνι. Πάμε και στην Πάτρα. Να είστε αγαπημένοι, μολιασμένοι και να μην νυχτείτε ούτε και τα παιδιά σας να τα πάτε σχολείο! Εδώ έχουμε την πορεία συγκέντρωση στην Καβάλα. Εδώ είμαστε στην Κατερίνη, όπου και εδώ βλέπετε έχει πάρα πολύ κόσμο. Στη Δράμα. Στο Βόλο. Η προσέλευση γενικά ήταν πάρα πολύ μεγάλη, δεδομένου και του χρόνου στον οποίο βρισκόμαστε, μέσω καλοκαίρι, στην καρδιά του καλοκαιριού, με πάρα πολλούς να έχουν φύγει, να έχουν πάει διακοπές και η θερμοκρασία να είναι στα ύψη. Παρ' όλα αυτά οι συγκεντρώσεις είχαν πάρα πολύ μεγάλη προσέλευση, μεγάλη συμμετοχή και αυτό αν μη τι άλλο είναι ενθαρρυντικό. Πάμε να δούμε όμως πώς αντιμετώπισαν οι εφημερίδες τη συγκεκριμένη συγκέντρωση και τι αναφορές έγιναν. Λοιπόν, είμαστε 15 Ιουλίου, μια μέρα μετά. Πάμε να δούμε τις εφημερίδες. Η Καθημερινή με τίτλο «Συλλαλητήρια αντιεμβολιαστών με τον ιό να καλπάζει». Εντάξει, έχει πάρει άλογο ο ιός και καλπάζει τώρα. Με ελληνικές σημαίες, θρησκευτικές εικόνες και πανό. Λες και έχει σημασία τώρα αν έχει θρησκευτική εικόνα μαζί σου, έτσι. Εκατοντάδες πολίτες πραγματοποίησαν χθες συλλαλητήρια σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη για να εκφράσουν την αντίθεσή τους στον εμβολιασμό κατά του κορονοϊού. Μέγα ψέμα. Τέλος πάντων, θα το σχολιάσουμε αργότερα. Την ίδια ώρα που οι ειδικοί αναμένουν περαιτέρω εξάπλωση του κύματος με αρκετές χιλιάδες κρούσματα σε ημερήσια βάση. Ναι, το γνωστό παραμύθι με τα κρούσματα. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη. Τα νέα. Για να μην σας κουράζω καμία αναφορά. Η Εφημερίδα των Συντακτών και εδώ καμία αναφορά. Η Αυγή, αυτή η εφημερίδα που πρόσκειται στο ΣΥΡΙΖΑ, καμία αναφορά, αλλά έχει αναφορά την επόμενη μέρα, θα το δούμε. Ριζοσπάστης, καμία αναφορά. Η εφημερίδα του λαού της εργατιάς που είναι όλοι συνέχεια στους δρόμους με πανό, τίποτα, καμία αναφορά.
Ελεύθερος τύπος, καμία αναφορά. Έξαρση Αττική, εδώ τα παραμύθια με τον ιό και τα κρούσματα. Εσπρέσο, δεν υπολογίζω καν αυτές τις εφημερίδες. Το ποντίκι, καμία αναφορά. Κοινωνικό και εθνικό καθήκον εμβολιασμός. Εντάξει. Θεσσαλονίκη, είδαμε και με τα πλάνα που πήγε πάρα πολλοί κόσμος. Καμία αναφορά. ΔΕΘ μόνο για εμβολιασμένους. Αυτό του σκέει τώρα. Αυτό είναι το σημαντικό. Εντάξει. Κόντρα News. Καμία αναφορά. Ο λόγος. Καμία αναφορά. Επέλαση της μεταλλάξης Δέλτα. Εντάξει, εδώ πέρα τι να σχολιάσουμε τώρα. Είναι για γέλια αυτό που γράφει. Η εστία. Καμία αναφορά. Όχι, μάλλον υπάρχει αναφορά. Συγκέντρωση χιλιάδων αντιεμβολιαστών σε 10 πόλεις. Υπάρχει αναφορά, όπως βλέπετε, και με δόλο χαρακτηρίζει τους ανθρώπους αντιεμβολιαστές. Θα το σχολιάσουμε και αργότερα αυτό. Πάμε στην ελεύθερη ώρα. Η ελεύθερη ώρα ούτε αυτή κάνει αναφορά τη συγκεκριμένη μέρα. Παρ' όλα αυτά προβάλλει το θέμα την επόμενη μέρα και πάμε να το δούμε μία στα γρήγορα. Το έχει πρωτοσέλιδο και έχει εικόνες από όλες τις συγκεντρώσεις και αναφέρει τη συγκέντρωση με τους πραγματικούς λόγους για τους οποίους οι άνθρωποι συμμετείχαν και όχι όπως τους χαρακτηρίζουν κάποιες άλλες εφημερίδες. Πάμε και στην Νέα Δημοκρατία. Είναι η μόνη που, αν και δεν το έχει σε περίοπτη θέση, θα λέγαμε, το έχει κάτω χαμηλά, αλλά το αναφέρει και το αναφέρει σωστά, κατά των υποχρεωτικών εμβολιασμών, και αυτός είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο οι άνθρωποι βγήκαν στους δρόμους. Εφημερίδα Political, καμία αναφορά. Star Press δεν ασχολούμαι. On Time δεν ασχολούμαι. Πάμε σήμερα Κυριακή, γιατί περίμενα και τις Κυριακάτικες και τις εβδομαδιαίες. Μισό λεπτό. Και αυτά να δούμε και κάποιους που είναι το Σάββατο, όπως τα παραπολιτικά. Πέρα. Καμία αναφορά. Εδώ κλείτησαν οι εκλογές, ασχολείται τώρα με τις εκλογές. Η στάση ευθύνης από Μητσοτάκη για το εμβόλιο. Τι να πεις, παιδιά, τι να πεις, τι πλήση εγκεφάλου γίνεται, τι προπαγάνδα. Ποια άλλη εφημερίδα είναι τώρα, λοιπόν, για να δούμε, μισό λεπτό. Υπάρχει άλλη. Παρασκήνιο. Καμία αναφορά. Το Καρφί του Σαββατοκυριακού. Καμία αναφορά. Μάλλον όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι για την έκδοση των εφημερίδων ζουν σε άλλο πλανήτη, δεν είδαν τι έγινε. Και πάμε και σήμερα να δούμε τις Κυριακάτικες. Προς το βήμα. Ορίστε, λοιπόν, εδώ έχουμε αναφορά σε κλειό αρνητών και μεταλλάξεων. 3 εκατομμύρια ενήλικοι Έλληνες δεν έχουν ακόμα εμβολιαστεί. Εγώ θεωρώ τα νούμερα είναι περισσότερα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ πώς χαρακτηρίζει τους ανθρώπους που βγήκαν στον δρόμο να διαμαρτυρηθούν και να υπερασπιστούν τα δικαιώματά τους. Αντιεμβολιαστές, ακροδεξιοί, φανατικοί θρησκόληπτοι. Καταλάβατε πριν γιατί ανέφεραν και τις εικόνες και δείχνουν και τον άνθρωπο εδώ πέρα που κρατάει το σταυρό. Παλαιοημερολογίτες και άλλοι. Ένα σωρό ταμπέλες. Απίθανοι συνωμοσιολόγοι που αναπαράγουν αστήρικτες θεωρίες και φαντασιώνται μόνο εχθρούς γύρω τους. Εντάξει, μεγαλύτερο ψέμα από αυτό δεν υπάρχει. Αυτό όμως που είναι το συγκλονιστικό με όλο αυτό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, των εφημερίδων και των καναλιών, με τόσους χιλιάδες κόσμο που συμμετείχε στις συγκεντρώσεις, μπόρεσαν τον καθένα ξεχωριστά να τον εντοπίσουν, ρε παιδί μου, να δουν αυτός τι είναι αντιεμβολιαστής, είναι ακροδεξιός, είναι θρησκόληπτος, παλαιορημολογίτης, συνωμοσιολόγος.
πραγματικά είναι καταπληκτικό να το σκεφτείτε. Συμμετείχαν χιλιάδες άνθρωποι και μπόρεσαν εξ αποστάσεως να κάνουν διάγνωση. Να εντοπίσουν ότι όλοι αυτοί δεν έχουν εμβολιαστεί, γιατί πιστεύουν ότι στις συγκεντρώσεις αυτές πήγανε μόνο άνθρωποι που δεν έχουν εμβολιαστεί. Γιατί θέλουν να επικεντρωθούν, οι συγκεντρώσεις είναι κατά του εμβολίου και όχι κατά της υποχρεωτικότητας του εμβολίου. Και σε αυτό πάνω θέλουν να πατήσουν και να διχάσουν τον κόσμο. Και να έχουμε δύο κατηγορίες ανθρώπων, εμβολιασμένοι και αυτοί που είναι αντιεμβολιαστές. Πάμε να δούμε και λίγο τι πωλήσεις κάνουν αυτές οι εφημερίδες, τουλάχιστον για όσους υπάρχουν στοιχεία. Σταρπέζ δεν ασχολούμαστε. Ριζοσπάστης έχει μέσο όρο κυκλοφορίας 2.119 φύλλα, η οποία η εφημερίδα έχει 0 αναφορά στη συγκέντρωση, οπότε καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει και να φτάσετε, όσοι τη διαβάζετε, να έχει μέσο όρο 0. Το ίδιο για την Αυγή. Το Λόγο, για την Καθημερινή δεν έχουμε στοιχεία. Για τις απογευματινές, για τα Νέα που δεν είχαμε καμία αναφορά, και εδώ θα πρέπει να φτάσει και εδώ μέσο όρος 0. Εφημερίδα των Συντακτών 6.551. Ελεύθερος Τύπος 7.000. Ελεύθερη Ώρα, η μοναδική εφημερίδα που το ανέδειξε πλήρως το θέμα σε πρωτοσέλιδο, έχει μόνο 2.245 φύλλα μέσο όρο κυκλοφορίας. Εντάξει, δεν είμαι υποστηρικτής τώρα και δεν θέλω να κάνω διαφήμιση στην εφημερίδα, αλλά από όλες τις εφημερίδες είναι η μοναδική που ανέδειξε πλήρως και σωστά τιμία το θέμα. Πιστεύω ότι είναι δίκαιο. Από όλες τις άλλες εφημερίδες που δεν ανέφεραν τίποτα και που τις αγοράζει ο κόσμος, και πραγματικά απορώ πώς συνεχίζει και τις αγοράζει και τις διαβάζει και τις εμπιστεύεται, ενώ του λένε τόσα ψέματα και τέτοια παραπληροφόρηση. Νομίζω το δικαιότερο θα ήταν αυτοί οι άνθρωποι που σας έχουν εξαπατήσει να αρχίζετε να στηρίζετε τουλάχιστον αυτή την εφημερίδα, που πολλές φορές δεν συμφωνώ με κάποια πρωτοσέλιδα που βγάζει, αλλά είναι μοναδική που ανέδειξε την αλήθεια της Τετάρτης. Και η Δημοκρατία ανέφερε το θέμα, αλλά δεν έχουμε στοιχεία. Εντάξει, αθλητικές, καλά, εδώ και αν δεν ασχολούμαστε. Εβδομαδιαίες, το ίδιο παιδιά ισχύει για τις εβδομαδιαίες στα παραπολιτικά, που δεν έχει καμία αναφορά. Βλέπουμε εδώ πέρα και υψηλό αριθμό πωλήσεων. Κάποιες εφημερίδες λοιπόν και εποχή τις κοίταξα, τις έψαξα, αλλά δεν είδα κάτι να αναφέρουν, ούτε έχω ασχοληθεί με αυτές τις εφημερίδες, οπότε δεν ξέρω τι ακριβώς πρεσβεύουν. Οικονομικές δεν ασχολούμαστε. Πρώτο θέμα. Το πρώτο θέμα δεν δείξαμε. Μισό λεπτό. Πρώτο θέμα. Και τη βραδινή. Ξεχαστήκαμε. Καμία αναφορά. Πρώτο θέμα. Καμία αναφορά φυσικά. Αλλά σου λέει όσο ανεβαίνουν τα κρούσματα της Δέλτα. Τώρα πια Δέλτα εννοεί την εταιρεία, τη γαλακτοβιομηχανία, τέλος πάντων. Εμβόλιο ή σπίτι. Καταλάβατε, εμβόλιο ή σπίτι. Αυτή η εφημερίδα, τι να πεις, κοιτάξτε τώρα, θεματολογία. Εντάξει. Και ο κόσμος πάει και την αγοράζει. Και είναι στην πρώτη θέση στις πωλήσεις κυριακάτικες. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να κρατήσετε από όλα αυτά είναι ότι πέρα των τηλεοπτικών μέσων, τηλεοπτικού τύπου, υπάρχει και ο έντυπος τύπος, ο οποίος και αυτός σας αποκρύπτει την αλήθεια και σας παραπληροφορεί και σας λέει ψέματα. Και τουλάχιστον όσον αφορά την τηλεόραση, μπορείτε πραγματικά απλά να κλείσετε την τηλεόραση ή να μην παρακολουθείτε αυτά τα κανάλια ώστε να μην έχουν τηλεθέαση. Και όσον αφορά τις εφημερίδες, τις συγκεκριμένες που σας έδειξα, σε όσους φτάσει αυτό το βίντεο, γιατί αυτοί που με παρακολουθείτε τώρα δεν είστε οι άνθρωποι που αγοράζουν αυτές τις εφημερίδες και ενημερώνονται από κανάλια σαν το δικό μου ή παρόμοια. Αυτό που μπορείτε να κάνετε λοιπόν είναι να μην τις αγοράζετε και να στηρίζετε τις εφημερίδες που κουτσά στραβά αναφέρουν την αλήθεια. Και να κλείσουμε με μια εικόνα πολύ ευχάριστη. Αυτό είναι το εμβολιαστικό κέντρο Περιστερίου που προηγούμενες ημέρες γινόταν ο χαμός.
Και εδώ είναι ο κόσμος που έχει βγει στους δρόμους να διαμαρτυρηθεί και να προσπαθήσει να υπερασπιστεί το Σύνταγμα, την ελευθερία, τη δημοκρατία και τα δικαιώματα του. Αυτά τα ολίγα, ελπίζω να μην σας κούρασα. Γεια σας.